Το γιαούρτι είναι μια τροφή με πολύ υψηλή θρεπτική αξία, έχει κρεμμώδη υφή και παράγεται από γάλα αγελάδος, πρόβατου ή βούβαλου που έχει υποστεί ζύμωση. Το γιαούρτι βοηθάει στην καλή λειτουργία του πεπτικού συστήματος. Περιέχει πρωτεΐνες, ασβέστιο, μαγνήσιο, κάλιο, φόσφορο, βιταμίνες του συμπλέγματος B και προβιωτικά. Καταναλώνεται σκέτο, με μέλι, με δημητριακά, με ξηρούς καρπούς ή σαν συστατικό σε φρουτοσαλάτες, φαγητά και γλυκά. Αραιωμένο με νερό και λίγο αλάτι μας δίνει ένα εξαιρετικό ρόφημα, το γνωστό αριάνι. Εγώ σήμερα θα σας φτιάξω ένα γιαουρτογλυκό. Πάμε στην κουζίνα μου. Πρώτα θα φτιάξουμε το σιροπάκι μας. Σε μια κατσαρόλα ρίχνουμε 500 γραμμάρια ζάχαρη, 400 ml νερό και βράζουμε για 5 λεπτά. Σβήνουμε τη φωτιά, ρίχνουμε τις 2 βανίλιες και το αφήνουμε να κρυώσει. Τώρα σε ένα άλλο μπολ χτυπάω τα 250 γραμμάρια φυτικό βούτυρο με 100 γραμμάρια ζάχαρη. Προσθέτω 3 αυγά ένα-ένα και χτυπάμε. Ρίχνουμε 300 γραμμάρια γιαούρτι πρόβιο και χτυπάμε. 150 γραμμάρια σιμιγδάλι χονδρό, μισή κούπα ενδοκάριδο και χτυπάμε ξανά. Σε ένα άλλο μπολ έχουμε κοσκινήσει 230 γραμμάρια αλεύρι που φουσκώνει μόνο του, ρίχνουμε μισό κουταλάκι του γλυκού αλάτι και κοσκινίζουμε ένα φακελάκι μπέικιν. Ανακατεύουμε ελαφριά και το προσθέτουμε στο μείγμα μας. Ανακατεύουμε όλο το μείγμα με μία μαρίζ, πάντα από κάτω προς τα πάνω. Το ρίχνουμε σε καλά βουτυρωμένο πυρέξ. Το ψήνουμε σε προθερμασμένο φούρνο στους 200 βαθμούς για 10 λεπτά στο πάνω κάτω και στη συνέχεια για άλλα 20 λεπτά στους 170. Για το γιαουρτογλυκό με ενδοκάριδο θα χρειαστούμε 250 γραμμάρια φυτικό βούτυρο, 100 γραμμάρια ζάχαρη, 3 αυγά μεγάλα, 300 γραμμάρια γιαούρτι πρόβιο, 150 γραμμάρια σιμιγδάλι χοντρό, μισό κουταλάκι του γλυκού αλάτι, μία κούπα ενδοκάριδο, ένα φακελάκι baking powder και 230 γραμμάρια κοσκινισμένο αλεύρι που φουσκώνει μόνο του. Για το σιρόπι μας θα χρειαστούμε 500 γραμμάρια ζάχαρη, 2 κούπες νερό και 2 με 3 βανίλιες. Έτοιμο το γλυκό μας! Σιροπιάζουμε ζεστό γλυκό, κρύο σιρόπι. Μόλις ρουφήξει λίγο το σιρόπι, το πασπαλίζουμε με την υπόλοιπη μισή κούπα καρύδας. Και είδου! Καλή μας όρεξη! Φίλες και φίλοι, σας ευχαριστώ πολύ για τα μηνύματα που μου στέλνετε. Συνεχίστε να το κάνετε στο email του καναλιού μας που βλέπετε στο κάτω μέρος της οθόνης σας. Περιμένω τις απορίες σας, τις προτάσεις σας και ό,τι άλλο θέλετε να συζητήσουμε, όχι μόνο για το πρώτο μέρος της εκπομπής που μιλάει για την σαρκική μας τροφή, αλλά και για το δεύτερο που μιλάει για την πνευματική μας τροφή. Ενώ ο Ιησούς και οι μαθητές του βάδιζαν στο δρόμο, του είπε κάποιος, «Κύριε, θα σε ακολουθήσω όπου κι αν πας». Και ο Ιησούς του είπε, «Οι αλεπούδες έχουν καταφύγια και τα πουλιά φωλιές. Ο Υιός του ανθρώπου όμως δεν έχει που να γύρει το κεφάλι του». Ένας άρχοντας τον ρώτησε, «Τι να κάνω, διδάσκαλε, για να κληρονομήσω την αιώνια ζωή». Ο Ιησούς του απάντησε, «Ξέρεις τις εντολές». «Τη στηρώ από τα νιάτα μου», του είπε ο άρχοντας. Τότε του είπε ο Ιησούς, «Ένα ακόμα σου λείπει.
Πούλησε όλα όσα έχεις και δώσε τα χρήματά σου στους φτωχούς και έτσι θα έχεις θησαυρό κοντά στο Θεό και έλα να με ακολουθήσεις. Μόλις τα άκουσε αυτά ο άρχοντας, στενοχωρέθηκε πολύ, γιατί ήταν πάμπλουτος. Ο Ιησούς είπε σε κάποιον άλλον, «Ακολούθησέ με». Εκείνος του απάντησε, «Κύριε, επίτρεψέ μου να πάω πρώτα να θάψω τον πατέρα μου». Του είπε τότε ο Ιησούς, «Άφησε τους νεκρούς να θάψουν τους νεκρούς τους, εσύ όμως πήγαινε να αναγγείλεις τη Βασιλεία του Θεού». Ένας άλλος πάλι του είπε, «Θα σε ακολουθήσω, Κύριε, αλλά πρώτα επίτρεψέ μου να αποχαιρετήσω τους δικούς μου». Και ο Ιησούς του είπε, «Όποιος βάλει το χέρι του στο αλέτρι και κοιτάζει προς τα πίσω, δεν είναι κατάλληλος για τη Βασιλεία του Θεού». Ο πλούτος, οι απολαύσεις, οι συναισθηματικοί δεσμοί, οι συγγενικοί δεσμοί, οι κοινωνικές θέσεις και οι κοινωνικές υποχρεώσεις μπορούν κάλλιστα να αποτελέσουν ακόμα ένα μεγάλο εμπόδιο για κάποιους στο να ανταποκριθούν στο κάλεσμα του Θεού, αλλά και για κάποιους που έχουν ήδη ανταποκριθεί στο να ακολουθήσουν τον Ιησού με όλο τους το είναι. Ο Θεός μας έδωσε την ίδια Του τη ζωή για εμάς και όσο καιρό εργάστηκε εδώ στη γη, ποτέ δεν ξεχώρισε ούτε έβαλε σε περίοπτη θέση κάποιον από τη σαρκική του οικογένεια έναντι κάποιου άλλου πιστού ακολουθού του. Ενώ μιλούσε στα πλήθη, κάποιος του είπε ότι τον ζητάνε η μητέρα του και τα αδέρφια του. Και ο Ιησούς είπε χαρακτηριστικά, «Μάνα μου και αδέρφια μου είναι αυτοί που κάνουν το θέλημα του Θεού». Ο Θεός, σαφώς, σέβεται και τις απολαύσεις και τους συναισθηματικούς και συγγενικούς δεσμούς και τις κοινωνικές μας υποχρεώσεις. Άλλωστε, Αυτός τα έχει θέσει όλα αυτά ως λειτουργικά στοιχεία της γήινης κοινωνίας μας. Τον ίδιο, ενώ πέθαινε πάνω στο σταυρό του μαρτυρίου του, τον απασχολούσε η σαρκική αποκατάσταση της μητέρας του. Ο Αβραάμ, ο μετέπειτα γενάρχης των Ισραηλιτών και των Αράβων, ενώ ζούσε σε έναν κόσμο βυθισμένο στην ειδωλολατρία και την ανηθικότητα, ο ίδιος ήταν ένας δίκαιος άνθρωπος και πιστός στον έναν ζωντανό Θεό. Ο Θεός τον εκάλεσε να φύγει από τη χώρα του, από τους συγγενείς του, από το σπίτι του πατέρα του, για να πάει σε μια χώρα που θα του έδειχνε ο ίδιος με την υπόσχεση ότι από εκείνον θα έκανε ένα πολύ μεγάλο έθνος και ότι ο ίδιος ο Αβραάμ θα αποτελούσε ευλογία για όλα τα έθνη της γης. Ο Αβραάμ υπάκουσε με προθυμία στο κάλεσμα, πήρε τη γυναίκα του και τον ανιψιό του και εγκαταστάθηκαν στη Χανάν. Ο καιρός περνούσε, ο Αβραάμ είχε πλέον αποχωριστεί από τον ανιψιό του. Στα χρόνια που ακολούθησαν με τη Σάρα τη γυναίκα του πέρασαν πολλά. Ενώ ο Κύριος του υπενθύμιζε τις υποσχέσεις του, λέγοντάς του ότι θα του δώσει πολλούς απογόνους, αρκεί εκείνος να παρέμενε πιστός. Ωστόσο όμως, παρέμενε ανάτεκνη. Στην απελπισία της, μια και το δίκαιο της εποχής επέτρεπε στο σύζυγο μιας γυναίκας που ήταν στήρα να αποκτά παιδιά με τη δούλη της, η Σάρα έδωσε στον Αβραάμ τη δούλη της την Άγαρ, με την οποία έκανε τον Ισμαήλ, τον προπάτορα των Αράβων. Ο Αβραάμ και η Σάρα ήταν πλέον προχωρημένης ηλικίας όταν άγγελοι Κυρίου τους επισκέφτηκαν και τους είπαν ότι θα κάνουν γιο. Ένα χρόνο μετά η Σάρα γέννησε τον Ισαάκ. Κάποια στιγμή ο Θεός θέλησε να δοκιμάσει την πίστη και την αφοσίωση του Αβραάμ προς Αυτόν και του ζήτησε να θυσιάσει τον Ισαάκ. Ο Αβραάμ υπάκουσε και πάλι, αλλά μόλις πήγε να θυσιάσει το αγαπημένο του παιδί, επενέβη ο Κύριος και το έσωσε, τοποθετώντας στη θέση του ένα κριάρι. Αν διαβάσετε λεπτομερώς την ιστορία του Αβραάμ και της Σάρας, θα καταλάβετε τι σήμαινε για αυτούς ο Ισαάκ, εκτός του κοινωνικού στάτους της εποχής και πνευματικά. Ο Θεός τους είχε δώσει υποσχέσεις σε σχέση με τον Ισαάκ και ο Θεός κρατάει τις υποσχέσεις του. Δεν προδίδει τον εαυτό του. Πώς γίνεται λοιπόν τώρα να ζητάει κάτι τέτοιο? Ωστόσο, άσχετα με το τι ένιωθαν μέσα τους, ο Αβραάμ υπάκουσε στο θέλημα του Θεού. Μέσα από αυτή την ιστορία, που σαφώς είναι μια προεικόνηση της αιώνιας θυσίας του Ιησού Χριστού, ο Θεός θέλει να μας πει ότι όπως ο ίδιος έδωσε το πολυτιμότερο που έχει, τον αγαπημένο του,
τον εκλεκτό του Υιό για να σωθούμε εμείς, έτσι θέλει και από μας να του δώσουμε το πολύτιμότερό μας. Φυσικά, δεν ζητά να θυσιάσουμε σε ένα βωμό τα παιδιά μας, ούτε τους γονείς μας, ούτε τους συζύγους μας. Ούτε θέλει να μας στερήσει τα υπάρχοντά μας, ούτε να μας γκρεμίσει αυτά που έχουμε κτίσει στον κοινωνικό ιστό που ζούμε. Αυτό που θέλει είναι να μην μας προσδιορίζουν όλα αυτά. Να μην παίρνουν στη ζωή μας τη θέση που θα πρέπει να έχει ο ίδιος. Να μην γίνονται είδωλα μέσα μας και τα λατρεύουμε αντί για αυτόν. Όπου είναι ο θησαυρός σας, εκεί θα είναι και η καρδιά σας, έλεγε στον κόσμο που τον άκουγε. Τελικά, αυτό που θέλει ο Θεός από εμάς είναι η καρδιά μας. Αυτή είναι το πολυτιμότερό μας για αυτόν. Αυτή ζητάει για να έρθει να κατοικήσει μέσα μας και να εργάζεται για το καλύτερό μας. Γεια σας!